Γεια σας! Τι μου κάνετε? Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω ένα βίντεο για το πώς κάνω μπούκλες. Έχει ζητηθεί από φίλες μου και από γνωστές μου. Θα σας δείξω δύο διαφορετικά στυλ. Το ένα είναι το αυτό εδώ, το δεξί που πάνε όλα προς τα δεξιά, προς τα έξω. Και το εναλλάξ, απλά πληροφορία, είναι να μην έχετε φρεσκουλιστεί. Αν έχετε φρεσκουλιστεί, δεν μπορείτε να σας κάτσουν με τίποτα, θα παιδεύεστε τσάμπα δουλειά. Μην καθυστερούμε, πάμε να σας δείξω πώς γίνεται. Φορτσίζουμε πρώτα τα μαλλιά μας όλα. Όλα. Με ένα λαστιχάκι θα πιάσω το μισό το μαλλί, λόγω του ότι θα το κάνουμε μετά διαφορετική μπούκλα. Και από εδώ αυτό το κομμάτι θα πιάσω τα παραπάνω από το μισά, ώστε να αφήσουμε ένα μικρό κομμάτι για να μπορώ να κάνω καλά τις μπούκλες χωρίς να μπερδεύω τα υπόλοιπα μαλλιά. Και τώρα ξεκινάμε την μπούκλα. Λοιπόν, απλό. Προσέξτε, μην καείτε, κοριτσιά. Έχω καεί πολλές φορές. Παίρνω μια τούφα, όχι πολύ μεγάλη ούτε πολύ μικρή, ανάλογα το τι θέλετε εσείς. Την πρέσα. Μην κάνετε αυτό το πράγμα που έχω ακούσει να λένε ότι απλά το στριφογενάς μία και το τα βάζει. Κοίτα τι γίνεται. Αυτό που λένε. Αυτό δεν είναι μπούκλα, όπως βλέπετε. Οπότε είναι χαζομάρες αυτά που λέει. Λοιπόν, πιάνετε εδώ, μην καείτε, κοντά στη ρίζα. Γυρνάτε το χέρι σας, γυρνάτε και το μαλλί από πάνω και έπειτα το στριφογυρνάτε. Προσέξτε όμως μην φύγει αυτή η τουφίτσα και συνεχίζετε να γυρνάτε μέχρι κάτω. Και αυτή λοιπόν είναι η μπούκλα, έτσι βγαίνει η μπούκλα. Θα σας το ξαναδείξω. Παίρνουμε μια τουφίτσα, βάζουμε την πρέσα, κρατάμε λίγο έτσι για αντίσταση, στριφογυρνάμε το χέρι μας, ταυτόχρονα πετάμε την τουφίτσα από πάνω και ξεκινάτε να κατεβάζετε το χέρι σας, αλλά ταυτόχρονα να στρίβετε. Ξέρω είναι δύσκολο, αλλά θέλει δουλειά. Έχω καεί, έχω αποτύχει, μετά από 2,5 χρόνια τα κατάφερα. Και έτσι θα συνεχίσω όλο το μαλλί. Αυτά είναι από τη δεξιά πλευρά, προς τα έξω δηλαδή. Αν θέλετε μπορείτε να κάνετε όλο προς τα μέσα, αλλά συνήθως δεν γίνει τόσο ωραίο. Τώρα περιμένω να κρυώσει, γιατί αν ακόμα ζεστές σε μπούκλες και τις χθενίστε, πάει τις καταστρέψετε. Εγώ προσωπικά δεν βάζω λακ, εάν θέλετε βάζετε εσείς λακ. Αφού κρυώσουν οι μπούκλες θα χτενίσω για να δείτε και το αποτέλεσμα. Και αυτό λοιπόν είναι το αποτέλεσμα από την μπούκλα της μία πλευράς. Της μιας πλευράς. Τώρα θα πιάσουμε την άλλη πλευρά για να σας δείξω το εναλλάξ. Ξεκινάω εδώ κάτω, παίρνω μια τουφίτσα, το γυρνάω προς τα έξω, προς την αριστερή πλευρά. Έκαψε το αυτί μου. Και κάνω ακριβώς το ίδιο όπως έκανα και πριν. Πιάνω μια τούφα και στριφογυρνάω και την πρέσα ταυτόχρονα κατεβάζοντας την. Μία μπούκλα και τώρα κάνω το αντίθετο. Αντί να το γυρίσω προς τα έξω, θα το γυρίσω προς τα μέσα. Και μετά κάνω ακριβώς το αντίθετο πάλι, προς τα έξω. Και θα το κάνω αυτό σε όλο το μαλλί, μία δεξιά, μία αριστερά, μία δεξιά, μία αριστερά. Δεν έχει σημασία με όποια σειρά και να το κάνω. Τελείωσα με τον εναλλάξ, τώρα περιμένω να κρυώσει, ώστε να μπορώ και αυτά να τα χτενίσω, να σας τα δείξω έτοιμα. Κρύωσαν λοιπόν και τα βουρτσίζω. Το αποτέλεσμα. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Προσπάθησα όσο περισσότερο γινόταν να σας δείξω πώς γίνεται, γιατί εντάξει, αλλιώς να σας έχω εδώ κοντά και να σας το δείξω και να σας το εξηγήσω, και αλλιώς δεν βέβαια σε ένα βίντεο. Θέλει σίγουρα εξάσκηση, θα σας δείξω και μια φωτογραφία κάπου εδώ πάνω ή εδώ κάτω, θα δω. Πώς ήταν το δικό μου μαλλί πριν 2,5 χρόνια που είχα κάνει με την αδερφή μου το Sister Tag και μου βγήκε μια αποτυχία. Το βλέπω τώρα και λέω Jesus Christ, πώς βγήκα έτσι έξω. Δεν βγήκα βασικά, πώς βγήκα έτσι στην κάμερα, ακόμα χειρότερα. Να με βρείτε στο Instagram και στο Facebook και κλασικά thumbs up εάν σας άρεσε, subscribe για να δείτε κάθε Κυριακή καινούριο βίντεο μου. Γεια σας!